Σήμερα πρόκειται να σας παρουσιάσω μια δοκιμή σχετικά με το διαχωρισμό μετάλλων στους ανιχνευτές. Έχουμε δύο δείγματα, ένα κομμάτι από λευκοσίδηρο, ένα ντενεκάκι δηλαδή, το οποίο είναι αυτό εδώ, και έχουμε και μια χρυσή λίρα εδώ. Όπως μπορούν να φανταστούν όσοι ασχολούνται με ανιχνευτές μετάλλων, ναι, η ένδειξη που βγάζει ο ντενεκές και ο λευκοσίδηρος είναι η ίδια με την ένδειξη που θα πάρετε από μια χρυσή λίρα. Αυτό ισχύει στην πλειονότητα των ανιχνευτών μετάλλων στην αγορά, ίσως σε όλους τους ανιχνευτές μετάλλων. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον. Για να δούμε. Θέλω την κάμερα εδώ κοντά μου. Περνάμε πάνω από το ντενεκέ. Βγάζει ένδειξη σταθερή, ένδειξη στο χρυσό, ένδειξη ευγενούς μετάλλου. Περνάμε πάνω από τη λίρα. Βγάζει τα ίδια πράγματα. Μια στατική ένδειξη, ένας αριθμός που κολλάει για διάφορα μέταλλα, όχι μόνο για το ζητούμενο. Η τεχνική της XP στην καινούργια αναβάθμιση του XPdeus στο λογισμικό 4.0, για να λύσουν αυτό το πρόβλημα, έχουν δημιουργήσει ένα πολυδιάστατο διαχωρισμό. Δεν είναι πλέον ο διαχωρισμός μετάλλων, δηλαδή ένα στατικό νούμερο που κολλάει πάνω στην οθόνη. Είναι μια πολυδιάστατη ένδειξη, ένας παλμογράφος, στον οποίο μπορούμε να δούμε αν το μέταλλο είναι καθαρό ευγενές ή αν είναι κράμα ευγενών και μη ευγενών μετάλλων. Αυτό θα μας βοηθήσει στην πράξη να μην σκάβουμε σκουριές, ντενεκάκια, λευκοσίδηρο. Για να δούμε, έχουμε το Deus εδώ στην αναβάθμιση 4.0. Η αναβάθμιση γίνεται μέσω USB από το ίντερνετ. Μπορείτε να την κάνετε από το σπίτι σας και την κάνουμε και εμείς στο κατάστημα για τους πελάτες μας. Αυτός είναι ο παλμογράφος. Το ευγενές μέταλλο έχει αυτά τα τεταρτημόρια, το σιδηρούχο έχει αυτά και το κράμα, το ντενεκάκι, ο τσίκος και ο λευκοσίδηρος παίζουν παντού. Πάμε πάνω από το ντενεκάκι. Βλέπουμε ότι έχει ασταθείς ενδείξεις. Πάμε πάνω από τη λίρα. Είναι σταθερές. Υπάρχει και ο κλασικός αριθμός αναγνώρισης αγωγημότητας του μετάλλου, αλλά ο παλμογράφος έχει πιο μεγάλη αξιοπιστία, έχει πιο μεγάλη ευκρίνεια για αυτά τα κράματα που τόσα χρόνια σκάβουν όσοι ασχολούνται με αυτό το χόμπι. Βλέπουμε το τηλεχειριστήριο του XPdeus στη λειτουργία του παλμογράφου, την οποία θα βρείτε στο νέο λογισμικό 4.0. Μπορεί να μας βοηθήσει για να διευκρινίσουμε μέταλλα ευγενή, σιδηρούχα, αλλά και το γνωστό πρόβλημα των κραμμάτων λευκοσιδήρου, το τζίκο, τα ντενεκάκια, τα οποία πολλοί ανιχνευτές, μάλλον οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, τα παρουσιάζουν σαν ευγενή μέταλλα. Για να δούμε λοιπόν. Θα περάσουμε σίδερο. Το σίδερο έχει χαμηλή αναγνώριση και παρουσιάζει ευθείες γραμμές εδώ και εδώ. Θα περάσουμε μέταλλο ευγενές. Έχει ευθείες γραμμές εδώ και εδώ και καλή αναγνώριση. Έχουμε και ένα σκουριασμένο ντενεκάκι. Ασταθείς ενδείξεις και στον παλμογράφο και στον αριθμό. Και το πέτρωμα φυσικό μετάλλευμα, βγάζει αριθμό εδώ. Αυτός είναι ο αριθμός του μεταλλεύματος, όχι του μετάλλου. Τα μέταλλα έχουν αριθμούς σε αυτή τη μεριά της οθόνης. Τα πετρώματα και τα μεταλλεύματα βγάζουν αριθμό εδώ και η ένδειξή τους είναι ευθεία γραμμή. Και τι γίνεται στην περίπτωση που έχουμε κάποιο αντικείμενο το οποίο είναι βαθιά θαμμένο? Οι ανιχνευτές δεν μπορούν να το διαχωρίσουν, δεν μας βγάζουν νούμερο, απλά χτυπάνε.
Αυτό το προνόησε η XP και στον παλμογράφο έχει βάλει και τη λειτουργία zoom. Μπορούμε να μεγεθύνουμε το σήμα του στόχου και να το παρατηρήσουμε για να δούμε αν είναι καλός ή όχι. Πάμε λοιπόν στη μεγέθυνση. Διαλέγουμε το επίπεδο που θέλουμε. Για την περίπτωση το κατεβάζω χαμηλά. Πιάνουμε ένα στόχο. Ο στόχος είναι βαθιά. Ο παλμογράφος δεν μπορεί να το διευκρινίσει. Οπότε μπαίνουμε στη μεγένθηση. Βλέπουμε ξεκάθαρα ότι είναι μέταλλο ευγενές.